Καλημέρα. Αν θες να δούμε παρέα τι κλαδεύουμε και τι αφήνουμε, ποιοι είναι οι καρποφόροι βλαστοί και ποιοι όχι, μείνε μαζί μας να δεις αυτό το βίντεο. Να σου υπενθυμίσω ότι μπορείς να πατήσεις εγγραφή και ένα like και το κουδουνάκι ώστε να σου έρχονται οι ειδοποιήσεις από το κανάλι μας. Είμαι ο Δημήτρης από το Μαθαίνοντας για την Ελιά και μαζί θα σχολιάσουμε και θα κλαδέψουμε ένα δεντράκι. Πάμε. Ας πάμε λοιπόν να δούμε ένα δέντρο σαν αυτό. Ενήλικο. Το βλέπουμε περιμετρικά, όπου η δουλειά του είναι κυρίως με ψαλίδι, γιατί αυτό είναι και που θέλουμε να δείξουμε πέρα από το πριόνι. Τι θέλουμε λοιπόν να κάνουμε εδώ? Εδώ θα πρέπει να καθαρίσουμε περιμετρικά τις ποδίτσες του δέντρου μας, όπου απ' έξω φαίνονται καταπράσινες. Εδώ το κτήμα αυτό ήρθε στα χέρια μας για φροντίδα πριν λίγους μήνες, με μεγαρίτικα και ελάχιστα κορονέικα. Όπως έχουμε ξαναδείξει, φυσικά και έχουμε πολύ έντονη βλάστηση. Ακόμα όμως έχουμε δρόμο. Δείχνουν απλά ότι τα σκευάσματα που έχουν χρησιμοποιηθεί πιάσαν τόπο. Τι θα κάνουμε λοιπόν εδώ? Θα μπούμε από μέσα εσωτερικά και αυτό που θα πρέπει να κάνουμε είναι αυτός εδώ ο χώρος που όλοι βλέπουμε να είναι διαυγής και καθαρός. Δηλαδή να μην υπάρχουν αυτά εδώ όσο μπορούμε πάνω στο δέντρο. Είναι δουλειά δηλαδή ψαλιδιού, όπου χρειάζεται από 20 μέχρι 35 λεπτά περίπου στο κάθε δέντρο, χοντρικά, για να μπορέσει να καθαριστεί. Μεγάλες τομές δεν υπάρχουν, όπως βλέπετε. Το δεντράκι είναι βαριά στα 4 μέτρα. Ο βραχίωνας αυτός μπορεί να φύγει αν θέλουμε, όπως και αυτός. Εγώ φυσικά δεν θα τον κόψω όλο, δεδομένο είναι αυτό, γιατί έχει πετάξει ήδη δεξιά αριστερά και μου αρέσει να χτίζω τα δέντρα και όχι να παίρνω μόνο από τις ποδιές. Οπότε λοιπόν πάμε να δούμε πώς θα πάμε σε ένα κλαδεματάκι με ηλεκτρικό ψαλίδι μπαταρίας και τα λέμε πάλι. Αφού μπήκαμε λοιπόν εσωτερικά του δέντρου, κοιτάμε από μέσα τι θα αφαιρέσουμε. Φυσικά δεν αφαιρούμε τα πάντα, αλλά θα αφαιρέσουμε αυτά που είναι πιο ευθυτενή, που έχουν ευθεία πορεία για καλύτερο αερισμό του δέντρου και για να ευνοείται η ηλιοφάνεια. Αυτούς που πάνε λίγο προς τα έξω, εγώ προσωπικά για την επόμενη συγκομιδή θα τους αφήσω, γιατί πολύ απλά δεν με ενοχλούν, είναι πολύ χαμηλό το ύψος τους. Πάμε λοιπόν να έναν εσωτερικό από εδώ. Αμέσως φάνηκε ο ήλιος. Πάμε να κόψουμε αυτό που κλείνει προς τα μέσα και κλείνει τον αέρα και το φως. Όπως ανεβαίνει ο βραχίωνας και κάνει τη διπλή διακλάδωση, αφαιρούμε τον μεσαίο. Εδώ βλέπετε συνεχόμενη βλάστηση, κολλητά η μία στην άλλη. Επειδή υπάρχει φουλ γύρω και εδώ εμποδίζεται από την απέναντι μεριά να πάει ο ήλιος, κόβουμε αυτό και αφήνουμε αυτό. Πάμε να δούμε εδώ. Βλέπετε διακλάδωση. Παίρνουμε αυτό που κλείνει προς τα μέσα. Προσέχουμε να μην αφήσουμε τα κούνια. Είναι βασικό το κομμάτι αυτό στα τακούνια. Έτσι λοιπόν φροντίζουμε εσωτερικά αυτά που πάνε εντελώς προς τα πάνω
να αφαιρέσουμε ελάχιστα, όχι πολλά. Δεν αφαιρούμε τα πάντα. Αφήνουμε μέσα, θέλουμε εσωτερική βλάστηση στο δέντρο, ειδικά την περίοδο του χειμώνα. Πάμε λοιπόν σε εσωτερικό του δέντρου. Βλέπουμε εδώ ξηράνσεις. Αυτά εδώ από τη βάση. Προσοχή να μην αφήνουμε τα κούνια. Είναι απαραίτητο. Ό,τι γέρνει προς τα μέσα, γιατί έχουμε πει ότι η ελιά έχει δρεπανοειδή μορφή, κόβεται. Πάμε λοιπόν. Ό,τι είναι προς τα μέσα και ξερό να κοπεί. Αφήνουμε την από πάνω και προς τα έξω μεριά του δέντρου μας και αραιώνουμε να μην χτυπάει η μία πάνω στην άλλη. Θέλουμε να καθαρίσουμε το δέντρο. Ορίστε, κενό. Υπάρχει αυτή οι οποίοι θα καρποφορήσουν του χρόνου, υπάρχει αυτή η οποία θα καρποφορήσει, υπάρχει αυτή η οποία θα καρποφορήσει. Και προχωράμε. Βλέπουμε εδώ ότι εδώ υπάρχει μπλέξιμο. Ερχόμαστε να καθαρίσουμε, να ξεχωρίσει η ποδιά η μία από την άλλη. Ό,τι είναι από μέσα και ξερό φεύγει. Ό,τι έχει ξεραθεί φεύγει. Πρέπει οι ποδιές να ξεχωρίσουν. Βλέπετε εδώ ξηράνσεις. Θα φύγει από τη βάση. Από τη βάση. Χωρίς να αφήνουμε τα κούνη. Εδώ. Από τη βάση. Να ξεχωρίσει η ποδιά. Βλέπετε εδώ έχουν μπλέξει μεταξύ τους. Μία και μία δύο. Έχει καβαλήσει μία την άλλη. Και φυσικά θα χτυπιούνται. Δεν το φοβάμαι. Δεν έχω πρόβλημα στο να χάσω κάτι. Φυσικά θα έρθω και θα το κόψω. Να καθαρίσω το δέντρο και όσο προχωράω προς τα έξω βλέπουμε εδώ ότι η πάνω ποδιά θα χτυπήσει την κάτω. Θα έρθω λοιπόν από εδώ και θα την ξεχωρίσω ώστε αμέσως πέρασε ο αέρας και ο ήλιος. Εδώ βλέπετε διαγώνιες κλίσεις και μπλεκούν μεταξύ τους. Δεν θα πάω εδώ να την κόψω όλο καθώς βλέπουμε ότι έχει πετάξει ήδη βλαστό. Θα κόψω εδώ και θα δω στη συνέχεια, στην πορεία πώς θα κινηθώ. Όχι κατευθείαν κρακ. Οπότε βλέπετε εδώ ότι θέλουμε να ξεχωρίσουμε. Προχωράμε και παίρνουμε αυτά που είναι από κάτω και προς τα μέσα. Όχι από πάνω, από τη βάση, από εκεί που ενοχλούν. Δεν θέλουμε να χάνουμε βλάστηση που έχει παιδευτεί το δέντρο να κάνει. Εδώ βλέπουμε ότι αυτός εδώ έχει ξεραθεί λόγω του ότι δεν χτυπιόταν από τον, δεν ήταν στον αέρα και στον ήλιο, οπότε κόβεται. Αμέσως έχει αρχίσει κάπως λίγο το πεδίο και ξεχωρίζει. Θα πάμε εδώ γιατί έχει μπλέξει μία με την άλλη από τη βάση και αυτόματα η ποδιά ξεχώρισε. Αυτόματα λοιπόν έχει ξεχωρίσει. Ό,τι είναι από κάτω και δεν είναι στον αέρα και στον ήλιο φεύγει. Ό,τι είναι ξερό να φύγει. Εδώ βλέπετε η μία μέσα από την άλλη. Δεν φοβόμαστε το τι θα την κάνουμε. Δεδομένο είναι αυτό. Θα πάμε και θα κόψουμε αυτή που μπλέκεται για φέτος. Και αν του χρόνου μας ενοχλεί, θα την αφαιρέσουμε. Εδώ βλέπετε ξερό από κάτω. Πάμε και το αφαιρούμε από τη βάση. Διότι είχε μπει από μέσα, δεν της χτύπαγε ο ήλιος, ο αέρας και το φως. Πάμε τώρα να δούμε, βλέπουμε το δέντρο μέσα. Έχει αρχίσει λοιπόν ήδη και δημιουργείται ένα κενό. Αυτό είναι καλό. Που σημαίνει ότι έχει αρχίσει λοιπόν και δημιουργείται χώρος για τον αέρα και τον ήλιο. Προχωράμε να ολοκληρώσουμε το δέντρο μας. Πάμε λοιπόν, τώρα που ολοκληρώθηκε το κλάδαμα με το ψαλίδι, να δούμε τι κάναμε.
σχέση με το πριν. Βλέπουμε πλέον ότι το δέντρο ξεκάθαρα φαίνεται η εσωτερική μεριά του, παίρνει τον αέρα του, παίρνει το φως του και φυσικά δεν αδειάσαμε το δέντρο μας. Είναι σε ένα πολύ καλό διαχειρίσιμο ύψος. Τώρα με το κονταρό πριονάκι μας θα πάρουμε απλά αυτό εκεί και θα είμαστε έτοιμοι. Πάμε και να δούμε εσωτερικά τι κάναμε. Το βλέπουμε ότι περνάει αέρας, ήλιος, φως, ούτε πουλιά, ούτε πελαργί, ούτε τσόνια που λέει και μια ψυχή. Αν κοιτάξουμε πάνω βλέπουμε ουρανό, βλέπουμε ήλιο έξω. Αν γυρίσουμε την κάμερά μας γύρω θα δούμε ότι δεν υπάρχουν εμπόδια εσωτερικά και αυτό είναι το σημαντικό. Οι ορθίτες που φεύγανε πάνω, επειδή θα είναι καρποφόροι, μείνανε αυτοί που είχαν κλείσει προς τα μέσα και αυτοί που θα έρθουν τώρα και θα πλαγιάσουν αφού τους γύρουμε θα μείνουν. Το δέντρο δεν πρέπει να αδειάζει εσωτερικά σε καμία των περιπτώσεων. Πάμε τώρα να δούμε ποιοι είναι αυτοί που θα καρποφορήσουν. Καρποφορούν οι βλαστοί που είναι περίπου στα 15 με 17 εκατοστά. Ούτε οι πολύ μικροί, ούτε οι πολύ μεγάλοι δηλαδή. Ας πούμε, αυτό εδώ δεν είναι καρποφόρο. Θα είναι πρώτα ο Θεός του χρόνου. Όμως ένα μήκος βλάστησης που είναι κοντά στα 15 εκατοστά, δηλαδή κάτι τέτοιο, ναι, θα ξεκινήσει να παράγει. Έτσι. Βλέπουμε το δέντρο. Καθόλου άδειο. Και μία τελευταία σημείωση πριν κλείσουμε και το σημερινό μας βίντεο. Προσωπική άποψη πάντα. Μην αφαιρείτε αυτά που βλέπετε πάνω στους βραχίονες. Το δέντρο παράγει σε όλο το μήκος. Ναι μεν θέλουμε η παραγωγή να βγαίνει προς τα δω, αλλά αυτό εδώ είναι αντικαταστάτης. Μην πάτε στον μπράτσο πάνω και το βαράτε και το αδειάζετε. Υπάρχουν εγκάβματα, υπάρχουν παγετοί, υπάρχουν τόσα πράγματα. Δείτε εδώ πόσοι αντικαταστάτες και τι φρέσκια βλάστηση υπάρχει μέσα στο δέντρο, υγιέστατη να πούμε. Έτσι, φύλλο καταπράσινο με τις κλασικές μυκητολογικές που μπορεί να έχουν όλος ο κόσμος. Μην ξεχνάτε να πατάτε εγγραφή στο κανάλι μας, αν σας αρέσουν όλα αυτά που κοινοποιούμε και που ανεβάζουμε, να μας κάνετε ένα like, να πατάτε το καμπανάκι για να ακολουθείτε κάθε βίντεο μας. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη σε ό,τι και αν επιλέξετε.